για τον κύριο Μάτη που αναφέρθηκε στην ταινιοθήκη με τον κύριο Ζαχόπουλο κτλ. Ο Δήμαρχος, καταρχήν, όπως λέει και ο ίδιος, κύριε Μάτη, δεν συνδικούμε. Ο Δήμαρχος έχει το δικαίωμα να παίρνει πρωτοβουλίες, να αναγγέλει πρωτοβουλίες, διαθέτει την πλειοψηφία της στέρεη εδώ μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο για να περνάει τις αποφάσεις και τις επιθυμίες τους. Και πραγματικά απορώ, όταν εσείς μιλάτε για πώς μπορεί να το κάνει και ποιον εκπροσωπεί και γιατί το κάνει και αν έχει την δημοκρατική νομιμοποίηση, αναρωτιέμαι εσείς αν έχετε τη δημοκρατική νομιμοποίηση όταν από τους 58 υποψηφίους σας, οι 44 ζήτησαν να μην τους εκπροσωπείτε. Με τον κύριο Ζαχόπουλο έχουμε συζητήσει, έχουμε συνεργαστεί. Εμείς στρέφουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που κινούνται γύρω από τον κινηματογράφο στο φεστιβάλ κινηματογράφου. Η ταινιοθήκη είναι μια πραγματικότητα που ξεκίνησε μόλις προχθές και είμαι εγώ προσωπικά που έχω φέρει σε επαφή τον κύριο Ζαχόπουλο με τον κύριο Εϊπίδη για να συζητήσουν οποιοδήποτε τρόπο συνεργασίας. Για το Future Library θα σας μιλήσω αναλυτικά μετά. Ευχαριστώ.